Έλα ρε παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Κώστας από το Γαλάτσι τηλεφωνώ. Ναι. Ολυμπιακός είμαι. Γεια σου Κώστα. Δεν το βλέπω. Θα ήθελα να σχολιάσω, είχε πάει ένας παουτζής την Παρασκευή τηλέφωνο, γι' αυτό το λόγο πειρατάκι. Ναι. Είχε πάει αυτός ο παουτζής που το έπαιζε μάγκας και λέει για τους σκάδους. Θα ήθελα να πω ότι ο Τάκης ήταν όντως μέσα στους σκάδους. Μπράβο, δεν στο πάω. Λοιπόν, άκου, φίλε, για να το τελειώσουμε αυτό το θέμα. Εχθές το βράδυ ήμουνα με την αδελφούλα σου και την αδελφή από μάνα και την άλλη από πατέρα. Γιατί. Εξαγνιστία. Κατάλαβε, εξαγνιστία. Και με τις δύο πέρασα τέλεια. Εντάξει. Και μέσα στον κάδο της είχα. Μέσα στον κάδο της είχα. Πιγκουινάτο. Εντάξει. Και να σου πω πώς. Με Viagra, περίμενε. Ατσεβαλινάτα. Τάκη. Η μικρή σου αδελφή από μάνα ήθελε και αυτό μαζί. Εντάξει. Με το μπεβέ πήγατε με το καλάθι. Με την μπεβέ είχατε βγει Τάκη. Με το καλάθι που Ναι, ναι, με το καλάθι τη μηχανή. Η κολοκύθα, Ναι. Α, μπράβο. Πού? Ολυμπίκ. Μεγάλη Βρετανία, εκεί στο ξενοδοχείο. Στη Μεγάλη Βρετάνια, εκεί θέλανε κιόλας. Δεν τους έφτανε εκεί η φτιά που είχανε.